Με τον Σπύρο Μπιμπίλα. Mm-hmm. Ναι. Και για μια φωτογραφία που έχει με τον 53χρονο. Ναι. Γνωρίζουμε ότι ο 53χρονος του άρεσε να πηγαίνει να φωτογραφίζεται με άτομα γνωστά, είτε καλλιτέχνες, είτε πολιτικούς, λέγοντας φυσικά ότι είναι φίλοι του κιόλας. Με κάποιους, όπως ξέρουμε, είχε κάποιες σχέσεις, δηλαδή φιλικές, με κάποιους όμως είχε απλά κάποιες φωτογραφίες. Ο κύριος Μπιμπίλας, λοιπόν, βγαίνει και λέει ότι ενημερώθηκε για μια φωτογραφία που κυκλοφορεί. Ναι. Και όπως λέει, δεν τον ενδιαφέρει καν αν υπάρχει αυτή η φωτογραφία. Για να ακούσουμε. Θα ήθελα να μου σχολιάσεις την επικαιρότητα και την υπόθεση με τον 53χρονο. Αισθάνομαι ότι ζω μέσα σε ένα καθεστώς βόθρου. Με πληροφόρησε κάποιος φωτογράφος ότι υπάρχει μια φωτογραφία μου με αυτόν. Ούτε και με ενδιαφέρει αν υπάρχει, αλλά επειδή αισθάνθηκα ότι πήγε να με προστατεύσει από κάτι περίεργο, ούτε και με αφορά. Σπύρο, θα ήθελα να μου σχολιάσεις την επικαιρότητα. Μάλιστα. Ούτε και με ενδιαφέρει αν υπάρχει φωτογραφία. Δεν ευθύνεται ο κύριο Ζουμπίλα. Μα εννοείται δεν ευθύνεται. Μην ποινικοποιήσουμε πια. Γιατί και εμάς δεν μας αμετάσσει στον δρόμο ο κόσμος και λέει να βγούμε μια φωτογραφία. Έτσι. Πάει να πει λοιπόν ότι είμαστε με όλους γνωστοί. Εκ των πραγμάτων, όχι. Πόσο δε ένα τέτοιο άνθρωπο, το τέρας αυτό, το οποίο πήγαινε και κόλλαγε πάνω του σαβδέλα. Πάμε να ξαναπούμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον οι καταγγελίες που κάνει ο κύριος Λίτρας. Ότι λέει ότι υπάρχει πολιτική κάλυψη για να μην βγουν πολιτικοί στη φόρα. Αυτό από ό,τι καταλάβαμε με τις δηλώσεις του εννοεί. Εμπλέκονται, λέει, πρόσωπα που κάποιοι θέλουν να τα προστατεύσουν. Ποιοι είναι αυτοί που εμπλέκονται? Ποια είναι αυτά τα πρόσωπα? Ποιοι θέλουν να τα προστατεύσουν? Πρέπει να βγουν τα ονόματα. Ζητάμε ονόματα εδώ. Γιατί αυτή τη στιγμή θίγεται κόσμος και Κοσμάκης. Συγκεκριμένα. Αν έχει τέτοια στοιχεία ο πολύ καλός και σπουδαίος δικηγόρος, ο κύριος Λίτρας, να βγει και να τα δώσει στον εισαγγελέα. Εγώ παρακαλώ την εισαγγελία να πάρει την υπόθεση στα χέρια της και να πάρει τη συνέντευξη του κυρίου και του κυρίου Λίτρα, να πάρει τη συνέντευξη αυτή που έχει δώσει, να τον καλέσει και να κατονομάσει αυτούς τους οποίους, για τους οποίους λέει. Για να ξέρουμε ποιοι είναι. Ποιοι είναι οι επικίνδυνοι ανάμεσά μας. Ποιες είναι οι λέρες. Ποια είναι αυτά τα σκουπίδια της κοινωνίας. Πρέπει να ξέρουμε. Να προστατεύσουμε τα παιδιά μας. Πρέπει να ξέρουμε, ναι, να τους δείχνει ο κόσμος, να γίνουν δακτυλοδεικτούμενοι. Γιατί αυτοί δεν είναι άνθρωποι, είναι τέρατα. Που δεν έχουν κανένα ρόλο να βρίσκονται στην κοινωνία μας. Πάμε λοιπόν να αλλάξουμε λίγο θέμα. Πάμε λοιπόν σε μια σούπερ προσφορά η οποία έχει έρθει πραγματικά